Γεια σας παιδιά, με λένε George15 και σήμερα κάνουμε ένα ξεχωριστό βίντεο όπου σε αυτό το βίντεο θα σας πω κάποια πραγματάκια. Λοιπόν, αυτό έχει σχέση με το γιατί κάνω συνέχεια βίντεο μια φορά την εβδομάδα. Αυτό γίνεται επειδή πάω τρίτη γυμνάσιο και όπως καταλαβαίνετε τα πράγματα είναι πιο δύσκολο, οπότε άμα βλέπετε ότι έχω ας πούμε μια εβδομάδα να κάνω βίντεο σημαίνει ότι έχω με πολύ διάβασμα. Κυρίως τώρα που θα αρχίσω τα διαγωνίσματα θα προσπαθήσω να κάνω όσο πιο πολλά βίντεο μπορώ. Για τις μέρες με τα διαγωνίσματα μπορώ να μην κάνω τόσα πολλά βίντεο. Μπορώ να κάνω έτσι gaming βίντεο που είναι πιο εύκολο γιατί στο κανονικό κανάλι θέλει ιδέες πάρα πολλές. Θα δούμε. Αυτά τα νέα μου, απλά ήθελα να σας πω κάποιες ενημερώσεις σχετικά με το κανάλι. Αύριο θα βάλω, το υπόσχομαι. Και μπορεί και τώρα να κάνω ένα gaming βίντεο με ένα τρομακτικό παιχνίδι. Αυτά έχω βρει αύριο για μια ιδέα. Και συγγνώμη που λέω συνέχεια μεθαύριο ή αύριο. Μπορεί ας πούμε αυτή η ιδέα να είναι δύσκολη γιατί μου κόλλαγε αυτό το βίντεο αυτή η ιδέα. Θα το ξανακάνω. Και αυτά τα νέα μου. Άμα έχω κάτι να πω, άμα κάτι ξέχασα θα το γράψω στο description, στην περιγραφή από κάτω. Για όσοι δεν ξέρουν, είναι αυτό που είναι κάτω από το βίντεο. Νομίζω γράφει, ναι, θα γράφει περισσότερα, έτσι το γράφει. Για να ξέρετε τις υπενθύμησεις που βάζω για το κανάλι μου. Πάντως αυτό ήταν το βίντεο, συγγνώμη που ήταν μικρό, αύριο θα είναι μεγαλύτερο, γιατί ήθελα απλά να σας πω κάποια νέα και προσπάθησα να το κάνω όσο πιο μεγάλο μπορώ. Και αυτό ήταν το βίντεο, αν σας άρεσε κάντε ένα like και ένα subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!